Μπορεί να ξεχωρίσεις τη μορφή τους μέσα στο πλήθος. Ίσως τους δεις να προσπερνάνε βιαστικά. Πρόσωπα που κάτι σου θυμίζουν. Πρόσωπα γνώριμα. Σαν να κοιτάς τον εαυτό σου σε καθρέφτη. Που όμως έχει σπάσει. Γιατί τα όνειρα έχουν γίνει πια εφιάλτες. Και ο χρόνος κόλλησε μέσα σε μια στιγμή. Μια θολή, ακαθόριστη γραμμή. Που δεν υπάρχει γυρισμός αν προσπεράσεις. Αν παραβείς τη δέκατη εντολή. Ποτέ δεν τα πήγαινα καλά με τις γιορτές. Μου προκαλούσαν θλίψη. Χριστούγεννα, Πάσχα, επετήγα μου γενέθλια, ειδικά τα γενέθλια. Μια εβδομάδα πριν, μια εβδομάδα μετά, δεν μιλιόμουν. Στα 45 μου νόμιζα πως κάπως είχα ερεμήσει. Απλά νόμιζα. Να ζήσεις, αγάπη μου. Να τα κατοστήσεις. Σιγά μην τα καταφέρω, βρε Ελένη μου. Φάε τη γλώσσα σου, Χριστιανέ μου. Φυσικά και θα τα καταφέρεις. Βέβαια, εμείς δεν μπορούμε χωρίς εσένα. Ούτε κι εγώ χωρίς εσάς, μωρό μου. Ούτε κι εγώ χωρίς εσάς. Περάσαμε καλά, δεν περάσαμε? Καλύτερα από ποτέ. Χαίρομαι που ξεπέρασε όλο αυτό που ένιωθες κάθε φορά που έχεις γενέθλια. Δεν βαριέσαι. Μισό αιώνα άνθρωπος έγινα. Κάποτε βάζει μυαλό κανείς. Ελένη, σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Σε χρειάζομαι. Ξέρεις πόσο καιρό έχουμε να κάνουμε έρωτα. Βουλιάζει στη ρουτίνα, στη συνήθεια, μαζί σου κι ο άλλος. Τίποτα δεν είναι πια γοητευτικό, γιατί τίποτα δεν είναι καινούριο. Ίσως να φταίγα κι εγώ που δεν με ήθελα. Δεν ξέρω. Αλλά όπως και να έχει, ζοριζόμουν πολύ. Φοβερό μωρό, ε. Μην κάνεις τον Παρθενό, σε είδα πως την κοίταζες. Τη μικρή, ρε. Αυτή έχει 3,5 χρόνια. Και τι μας λες τώρα, δηλαδή μας σου καθόταν μια τέτοια περίπτωση από την Άθηνες. Έλα, κόφτον, θα κάνω κανένα λάθος και θα πληρώσουμε, αλλά αντάμε στο ΦΠΑ. Ποιο ΦΠΑ, ρε. Η γυναίκα είναι η μόνη υπεραξία. Η γυναίκα, όχι τα κοριτσόπουλα. Αυτή είναι στην ηλικία της κόρης μου. Ναι, και. Δηλαδή αυτές που είναι στην ηλικία της κόρης σου, δεν. Γιάννη. Καλά, μωρέ, μια μαλακία είπα. Ξέχασα ότι σε έχεις αδυναμία. Η μικρή. Σε μια φίλη της πήγε να διαβάσουν. Και γιατί δεν της έλεγε να έρθουν εδώ? Χθες γύρισε πάλι μετά τα μεσάνυχτα. Τι ανησυχείς. Η Κέτη είναι μετρημένο κορίτσι. Αυτά είναι που την πατάνε. Ένα χρόνο στο πανεπιστήμιο για τις παρέες της, ούτε ένα δεν μας γνώρισε. Να μην την έχω έννοια. Της έχεις μεγάλη αδυναμία και της κάνει κακό αυτό. Της έχω. Το παραδέχομαι. Έλα, φάε τώρα και μην αγχώνεσαι. Θα γίνεις σαν και εμένα στο τέλος με την καταθλιπτικά. Βρε, Λένη. Μήπως βρήκε καινούριο φιλό. Πα, από τότε που χώρισε με αυτόν τον Νίκο, δεν την ενδιαφέρει κανείς. Μακάρι να βρει και κάποιον. Ναι, και να είναι σαν τον προηγούμενο. Δεν είναι όλοι οι άντρες οι ίδιοι. Είναι. Holy King, cause my skin to crawl. Away from every evil thing. In a cotton mouth. In a cotton mouth, quick across the water brain. Your hands speak of a broken door handle, of thoughts and deeds. A little bird sings. A little bird sings. Stars rise on the face of the water. Quiet comes on the wing of a lark.
and my two. I'm done with that. I mean you no harm at all. Είσαι. Δεν είχα καλό ύπνο. Πού ήσουν και άργησες τόσο? Στην κόλλητή μου. Μέχρι τέτοια ώρα? Καλά, αυτή δεν έχει γονείς, δεν τους ενοχλείς? Είναι αυτή την Πάτρα, οπότε μένει μόνη της. Αυτή την Πάτρα. Μάλιστα. Και μήπως λέγεται Μίτσος, ας πούμε. Ρε μπαμπά, έχω άλλες προτεραιότητες. Δεν είμαι για έρωτες τώρα. Γιατί? Θέλω να ξέρω τις παρέες σου. Εντάξει, θα τις πω να διαβάζουμε εδώ. Να σου πω. Είναι λίγο παράξενος τώρα τελευταία. Όσο μεγαλώνεις και μεγαλώνω, φοβάμαι μην πληγωθείς και δεν μπορέσω να κάνω τίποτα. Παπά μου, έχεις κάνει ήδη πολλά. Και να σου πω και κάτι. Εμάς δεν μας χωρίζει κανένας γκόμενος. Εκτός αν... Εκτός αν... Αν βρεις εσύ γκόμενα. Μην αργήσεις, μας περιμένουν. Ελένη! Πού είναι το παντελόνι μου, βρε, Ελένη! Καλησπέρα. Συγγνώμη. Όχι, εγώ φταίω. Μάλλον δεν με περιμένατε. Είμαι η Τζούλια, η φίλη της Κέτης. Ήρθα για να διαβάσουμε. Χάρηκα. Και πάλι συγγνώμη. Πολύ γοτευτικός ο μπαμπάς σου. Δεν είναι γλυκάς. Και η μαμά σου βέβαια, πολύ όμορφη. Και αγαπιούνται πολύ. Φαίνεται. Εμένα οι δικοί μου γονείς ποτέ δεν ήταν τόσο αγαπημένοι. Εντάξει, σε όλους μας λείπει κάτι. Ναι. Εσένα τι. Τίποτα. Μακάρι να είχα εγώ την αγάπη που πήρες κι εσύ. Δεν πάει άλλο. Έπηξα. Θα έρθει στο ταβερνάκι δίπλα. Μπα, άρχισα δίαιτα. Τα πιπίνια, καταλαβαίνεις. Με θέλουν για το κορμί μου. Άντε ρε βαρεμένε. Κύριε Βασιλή, η Τζούλια είμαι, η φίλη της Κέτης. Ναι, ναι, φυσικά. Γεια σου, Τζούλια. Πώς από εδώ? Εμένα είναι το σπίτι μου κανένα δεκάλεπτο από εδώ και επειδή βαριέμαι να μαγειρεύω, έρχομαι και τρώω εδώ. Είναι η δουλειά σου κοντά? Εδώ στην γωνία. Είμαστε δηλαδή κατά κάποιο τρόπο γείτονες, ε? Έτσι φαίνεται. Μπορώ να κάτσω, αν δεν σας ενοχλώ βέβαια. Γιατί να με ενοχλείς, κάτσε. Ο σωστός άνθρωπος τη λάθος ώρα. Ή ο λάθος άνθρωπος τη σωστή στιγμή. Τυχαία άραγε. Δεν ξέρω. Ζεις, ανασένεις, δουλεύεις, όλα κανονικά. Και τσακ, συμβαίνει κάτι απλό και όλα ανατρέπονται. Χωρίς προειδοποίηση. Όχι πάντα. Καμιά φορά προειδοποίηση υπάρχει. Αλλά δεν βλέπεις τα σημάδια. Και τι δουλειά ακριβώς κάνετε, Είμαι οικονομικός διευθυντής. Σε μια βιομηχανία φαρμάκων. Όλη τη μέρα μπλεγμένος με αριθμούς, λογαριασμούς και τέτοια. Μ' αρέσουν οι αριθμοί. Οι κοινωνικές επιστήμες μου προέκυψαν από σπόντα. Οι γονείς τα ξέρετε. Καταλαβαίνω. Και οι αριθμοί όμως δεν είναι εύκολοι. Ρώτα και εμένα. Τίποτα αγωητευτικό δεν είναι εύκολο. Πάρτε τους ανθρώπους για παράδειγμα. Ναι. Σας έχουν πει ποτέ πόσο αγωητευτικός είστε? Η γυναίκα μου πριν από 25 χρόνια. Καλό. Φαντάζομαι δεν είναι αλήθεια. Κι όμως είναι. Κρίμα τότε.
Θα έπρεπε να σας το λέω πιο συχνά. Ευχαριστώ πολύ. Πέρασε υπέροχα. Κι εγώ. Ζουλία, θα μου κάνεις μια χάρη? Δεν θέλω να μάθουν ούτε η γυναίκα μου ούτε η κόρη μου ότι φάγαμε μαζί. Γιατί... δεν ξέρω. Να, πώς θα το πάρουν? Μα δεν κάναμε τίποτα κακό. Κάναμε? Όχι, αλλά... χτυπάει κάπως. Εντάξει. Θα πάρω το μυστικό μας στον τάφο μου. Σε ευχαριστώ. Κρίμα όμως. Πέρασα πολύ όμορφα. Μακάρι να ξαναβγαίναμε. Ίσως καμιά φορά με την Γκέτη και... όπως και να έχει, θα χαρώ. Φαίνεστε σπουδαίος άνθρωπος. Τι σπουδαίος? Ένας απλός άνθρωπος είμαι. Ναι, αλλά οι απλοί άνθρωποι είναι πιο σπουδαίοι. Έτσι δεν είναι? Έχεις κάτι? Όχι, πού σου ήρθε? Κουρασμένος είμαι. Έλα να κοιμηθούμε τότε. Αύριο έχουμε πρωινό ξύπνημα. Εμένα μη μου πάρεις πολλά ρούχα, θα πηγαίνω έρχομαι. Πρε Βασίλη, μήπως έπρεπε να μας πας στο εξοχικό και να γυρίσεις? Αφού η δουλειά πιέζει. Θα τα καταφέρω. Δεν θέλω να είστε μακριά μου.
Ντρέπεσαι. Πρέπει να πας στη Τζούλια σπίτι. Δεν θα μείνω εδώ απόψε. Ναι, αλλά κάτι της έτυχε, οπότε... Είμαι κουρασμένος. Κάλεσε ένα ταξί. Ταξί, ρε μπαμπά. Είναι πτώμα. Έλα, ρε μπαμπά μου, σε παρακαλώ. Θα την πάει, μην τον ακούς. Είναι ντροπή, βρε Βασίλη. Δεν το καταλαβαίνεις. Καλά, θα την πάω. Δεν έρχεσαι κι εσύ παρέα? Έχετε κάτι μαζί μου? Δεν μιλάτε σε όλη τη διαδρομή. Αυτό που έγινε σήμερα δεν θέλω να ξαναγίνει. Ποιο? Που με πάτε σπίτι μου? Έχετε δίκιο, είναι ταλαιπωρία. Αλλά έτυχε. Δεν εννοώ αυτό. Ξέρεις πολύ καλά τι εννοώ. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω. Δεν είσαι χαζή. Πράγματι. Δεν είμαι. Καταλαβαίνω πολύ περισσότερα από όσο νομίζετε. Εγώ πάντως ευχαριστώ για όλα. Τι κάνεις? Δεν ξέρω. Αυθόρμητα μου βγήκε. Φιλικά. Φιλικό ήταν αυτό? Δεν είμαστε φίλοι. Κρίμα. Νομίζω ότι είμαστε. Άλλωστε έχουμε και ένα μυστικό ίδιο μας. Έχουμε βγει μαζί. Φιλικό δεν ήταν αυτό? Τι άλλο μπορεί να ήταν? Είπαμε το ξεχάσαμε αυτό. Το ξεχάσαμε για τους άλλους, όχι μεταξύ μας. Εγώ είχα περάσει πολύ ωραία. Να σε ρωτήσω κάτι. Πώς βρέθηκες τότε στο εστιατόριο? Τυχαία. Δεν είναι αρκετή εξήγηση. Εγώ πιστεύω στη μοίρα. Τι σχέση έχει τώρα η μοίρα με εμάς? Σε έχω δει πως με κοιτάς, Βασίλη. Γιατί δεν παραδέχεις ότι σ' αρέσω? Έλα, κατέβα τώρα. Κατέβα, βγες. Τι έγινε? Δεν σ' αρέσει? Αφού το ξέρω, σε νιώθω στα χέρια μου. Να δικαιολογηθώ. Μάτιο. Δεν μπόρεσα να συγκρατηθώ. Μια ζωή καλός οικογενειάρχης, καλός σύζυγος, καλός πατέρας. Θα μου πεις εσύ τα διάλεξες. Έχεις δίκιο. Δεν ξέρω τι με πιάσε. Η άρρωστια του έρωτα. I feel a shirt today. My lips would say, my knees I pray. I see a dazzling light, these eyes could prove me right. Outside the snow make lights, across a naked mind, the church roof's giving proof. These lines were made for me and you. These lines were made for me and you. On my head, white lines, the blood is running down the bridge. White lines, the smell is on my head. White lines, the blood is running down the bridge. Said my thought. I've heard the news, I've heard reports. That's why I'm on my knees, the word within. Outside the snow make lines,
church roofs giving proof. These lines were made for me and you. Βασίλη, τι έγινε? Ξύπνησα και είδα ότι δεν γύρισες, ανησύχησα. Χαλάσε το αυτοκίνητο. Φώναξε την οδική βοήθεια και με έφερα. Ή δεν έπαιρνες ένα τηλέφωνο? Το κινητό σου ήταν κλειστό. Δεν είχα μπαταρία, έτσι κι αλλιώς δεν θα σε έπαιρνα. Δεν ήθελα να σε ξυπνήσω. Καλά, αγάπη μου, δεν πειράζει. Πάμε να ξαπλώσουμε. Όσο περνάνε τα χρόνια, νομίζεις πως ελέγχεις τα πάντα. Ψέμα. Κάνεις το ένα λάθος πίσω από το άλλο. Και εμένα η ζωή μου ολόκληρη είχε γίνει ένα λάθος. Με συγχωρείς. Δεν ξέρω τι έπαθα. Δεν πειράζει. Ίσως να είναι που έχουμε καιρό να κάνουμε έρωτα. Η ζωή με κορόιδεψε. Μου έπαιξε πολύ άσχημο παιχνίδι. Γύρεψα για πρώτη φορά να τη ζήσω έξω από τα όρια και την πλήρωσα πολύ ακριβά. Με το πιο τραγικό τρόπο. Φεύγεις. Τώρα πια τίποτα δεν μας εμποδίζει. Συνειδητοποιείς τι λες? Το ξέρω, ακούγεται χάλια. Όμως η ζωή συνεχίζεται. Όχι για εμάς, Τζούλια. Φταίμε και οι δύο. Και βγάλε αυτά τα μαύρα από πάνω σου. Είναι γελίο και προσβλητικό. Οι τύψεις δεν πρόκειται να φέρουν πίσω τη γυναίκα σου. Εμένα μου έρχεται να δέσω μια πέτρα στο λαιμό μου και να πνιγώ. Αν δεν ήταν το παιδί και εγώ δεν ξέρω τι θα έκανα. Κι εγώ. Αν δεν ήταν το παιδί, μπορεί να μου το ίδιο. Την Κέτη θα την αφήσει στην ησυχία της. Δεν θέλω να την ξανανοχλείς ποτέ. Μα δεν λέω για την Κέτη. Λέω για το άλλο σου παιδί. Αυτό που πρόκειται να γεννήσω.
ψέματα. Δεν μπορεί. Θες να δεις υπερηχογράφημα. Είμαι έγκυος και δεν πρόκειται να το ρίξω. Θα το πούμε και στην Κέτη. Θα δεις, όλα θα πάνε μια χαρά. Είσαι τρελή. Τελείως τρελή, έτσι. Μη με λες τρελή. Κανείς δεν με λέει τρελή εμένα, καταλαβες. Εσύ είσαι τρελός και μαλάκας. Θα μου το πληρώσεις αυτό, Βασίλη. Θα μου το πληρώσεις πολύ ακριβά. Cause my skin to crawl away from every evil thing. In a cotton mouth, in a cotton mouth, quick across the water brain. Your hands speak of a broken door handle, of thoughts and deeds. A little bird sings, a little bird sings. Stars rise on the face of the water, quiet comes on the wing of a lark. Δεν πας πια? Θα πάω όταν μπορέσω. Ρε μπαμπά, τα έχεις παρατήσει όλα. Ενώ η ζωή... Προχωράει, το ξέρω. Αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τι είναι αυτό? Ένα υπερηχογράφημα. Τι υπερηχογράφημα, για ποιον, ποιος το έστειλε? Δεν ξέρω, δεν έχει αποστολέα. Φάρσα θα είναι. Λάθος τα έκανα. Εγώ φταίω, ήμουν αφηρημένη. Ερχόμουν στο σπίτι σας και... Να πάμε στο νοσοκομείο. Όχι νοσοκομείο. Εντάξει είμαι, δεν χτύπησα πολύ. Ωραία, έλα να σε πάω μέσα. Είσαι καλύτερα? Ναι. Το στομάχι μου πονάει λίγο. Σε έπαιρνα τηλέφωνο πολλές μέρες. Πού είχες χαθεί, ούτε στη σχολή δεν ερχόσουν. Έχω μπλέξει άσχημα. Τι εννοείς? Τρέπομαι να σου πω. Τζούλια μου, γι' αυτό δεν ήρθες εδώ, για να μου μιλήσεις. Γι' αυτό. Ωραία, τότε γιατί δεν μου μιλάς? Χώρισα. Από ποιον? Σίγουρα δεν πρέπει να πάμε σε κάποιο νοσοκομείο. Σίγουρα. Μπαμπά μου, βγαίνεις λίγο έξω γιατί έχουμε μια σοβαρή συζήτηση. Είχα σχέση με ένα μεγαλύτερο. Παντρεμένο. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Καλά. Και γιατί δεν μου είπες τίποτα? Δεν μπορούσα. Σε άφησε και πήγε στη γυναίκα του? Περίπου. Έτσι είναι αυτά. Καλά ρε Τζούλια, πώς έμπλεξες? Έμπλεξα, μην το ψάχνεις. Είμαι έγκυος. Τι πράγμα? Αυτό που άκουσες. Και τι θα κάνεις? Θα το κρατήσω και θα το μεγαλώσω μόνη μου. Πώς θα το μεγαλώσεις μόνη σου ρε Τζούλια? Οι γονείς μου λεφτά έχουν. Αφού γεννηθεί, θα το στείλω στην Πάτρα και μετά μπορεί να πάω κι εγώ. Αφού πρώτα το εκδικηθώ το κάθαρμα. Holy King, cause my skin to crawl away from every evil thing. In a cotton mouth, in a cotton mouth, quick across the water brain. Your hands speak of a broken door handle, of thoughts and deeds. A little bird sings,
a little bird sings. Τι κάνεις, μου λες? Γιατί έπεσες πάνω στο αυτοκίνητο? Δεν γίνεται να είμαστε μαζί. Μπορείς να το χωνέψεις. Άσε με. Εγώ θα αποφασίσω πότε θα χωρίσουμε. Κατάλαβες? Άλλιως σου κάνω τη ζωή μαύρη. Μη μ' απειλείς, δεν σε φοβάμαι. Γίνα σε μένα. Είσαι τρελή. Ξέρεις ότι δεν μπορώ. Τι θα πω στην Κέτη? Πώς θα βρω το κουράγιο να της εξηγήσω? 19 χρονών γίνεται αύριο. Δεν είναι κανένα παιδάκι. Το δικό μου μωρό είναι γέννητο. Δεν έπρεπε να το κρατήσεις. Αυτό το μωρό δεν πρέπει να γεννηθεί. Πόσο το μάρι θα γίνεις ακόμα? Αν δεν αλλάξεις γνώμη, αύριο δεν θα έχεις γενέθλια. Αλλά κηδεία, Βασίλη. Και δεν την αντέχεις άλλη κηδεία. Μάζευτα και φύγε. Τώρα! Δεν σε θέλω εδώ. Με διώχνεις. Σκέψου του πολύ καλά αυτό, Βασίλη. Σκάσε, πουτά. Σκάσε, γιατί θα σε πνίξω. Ακούστε, σου λέω. Το πρωί, να μη σε βρω εδώ. Holy King caused my skin to crawl. Away from every evil thing. In a cotton mouth. In a cotton mouth. We could cross the water bring. Your hands speak of a broken door handle, of thoughts and deeds. A little bird sings. A little bird sings. Stars rise on the face of the water. Quiet comes on the wing of a lark. Call out in an old time Καλώστην, σε περίμενα. Γεια. Οχ, για μένα είναι όλα αυτά. Έλα ρε, θυμήθηκες τα γενέθλιά μου. Δεν ξεχνάω εγώ. Έλα, πέρασε. Σου έχω και δώρο. Αλλά θα στο δώσω αφού κόψουμε την τούρτα. Πάλι καλά που έχω και σένα, ρε Τζούλια. Γιατί ο πατέρας μου, από τότε που πέθανε η μάνα μου... Ναι, το καταλαβαίνω. Θες να σου βάλω ένα ποτάκι μέχρι να έρθουν οι άλλοι? Αμέ. Γιατί έφυγες από το σπίτι? Ξύπνησα και δεν σε βρήκα. Έχεις δίκιο. Έπρεπε να σου μιλήσω. Είμαι καλά πάντως. Σίγουρα. Μετά από μια αποτυχημένη απόπειρα αυτοκτονίας, δεν μπορώ να έχω και παράπονο. Τουλάχιστον είμαι ζωντανή. Και εγώ και το μωρό μου. Απόπειρα. Τι? Δεν το κατάλαβες? Δεν στο είπε ο πατέρας σου. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί? Γιατί δεν στο είπε ή γιατί το έκανα? Δεν ξέρω, και τα δύο. Περίεργο. Είσαι μόνο ακριβή του, δεν θα πρέπει να στο κρύψει. Έλα, πάμε να κόψουμε την τούρτα. Δεν χαμογελάς. Με έχουν μπερδέψει όλα αυτά. Γιατί έχεις μπερδευτεί? Δεν καταλαβαίνεις? Είμαστε μια οικογένεια πια. Εγώ, εσύ, ο πατέρας σου. Τι σχέση έχει ο πατέρας μου με εμάς? Δεν θα ανοίξεις το δώρο σου? Τι είναι αυτό? Αστείο? Καθόλου αστείο. Το δώρο σου είναι. Το καλύτερο δώρο που θα μπορούσα να σου κάνω. Τι με κοιτάς? Ακόμα δεν καταλαβαίνεις? Καλά δεν πάει το μυαλό σου? Πού να πάει το μυαλό μου? Δεν εννοείς? Ο αξιότιμος κύριος Βασίλης. Το αρνάκι του Θεού.
Αυτός είναι ο παντρεμένος που με εγκάστρωσε και με παράτησε. Αποκλείεται. Δεν γίνεται, ο μπαμπάς μου... Ο μπαμπάκα σου είναι και ο μπαμπάς του παιδιού που θα γεννήσω. Κατάλαβες? Ψέματα λες. Αποκλείεται. Εσύ φταίς, εσύ του την έπεσες. Δεν γίνεται αλλιώς. Πώς δεν γίνεται? Κι αν δεν ήταν ηλίθια η μάνα σου να πάει να πέσει ρόδες στο αυτοκίνητο, τώρα θα ήταν όλα μια χαρά. Θα είχε χωρίσει και θα ζούσαμε μαζί. Γιατί ρε Τζούλια, γιατί δηλαδή? Γιατί τον ήθελα. Και ό,τι θέλω εγώ το παίρνω μόνη μου. Εμένα δεν μου χάρισε ποτέ κανείς τίποτα. Δεν ήμουν τυχερή σαν κι εσένα. Τυχερή? Τυχερή. Και άτυχη μαζί. Γιατί ο πατερούλης σου θα πρέπει να πληρώσει το τίμημα. Να καταλάβει τι έκανε. Σε τρελή. Τρελή. Φυσικά. Έτσι μου είπαν και την άλλη φορά με τον προηγούμενο μαλάκα. Μόνο που τότε έκανα το λάθος και το σκότωσα το μωρό μου. Αυτή τη φορά δεν το έκανα το λάθος. Σκέφτηκα να το σκοτώσω. Αλλά έτσι θα λυτρωνόταν το καθήκη. Θα καθάριζε μια και καλή. Ενώ τώρα θα πεθάνει από τις τύψεις. Που έχασε και γυναίκα. Και παιδί. Εσείς. Κανείς δεν με παρατάει εμένα. Τι σου ζήτησα? Λίγο αγάπη σου ζήτησα. Τίποτα άλλο. Ξέρω τι σκέφτηκα. Μάλλον εσένα. Ένα αγέννητο μωρό, τι έφταιγες? Δεν ήθελα να χάσω και εσένα. Να πάρω και άλλη ζωή στο λαιμό μου. Γιατί μου τα πες? Δεν ήθελα να ξέρω ούτε την ιστορία της γέννησής μου, ούτε τίποτα. Γιατί? Έψαχνα πολύ καιρό να σε βρω. Έπρεπε να ξέρεις. Ποια είναι η ζωή σου? Η ζωή. Δεν είναι η ζωή μου. Τι θέλω αυτή τη ζωή, δεν τη διάλεξα. Αυτή είναι η δική σας κατάντια. Ούτε να σε γνωρίσω δεν ήθελα. Δεν έχω εγώ πατέρα, δεν ήθελα πατέρα. Γιατί ήρθες? Μα είμαι ο πατέρας σου, όπως και να έχει. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είσαι. Τι έγινε, ποιος είναι αυτός? Κανείς δεν το ξέρω, πάμε. Πάμε. So let in the light. Turn me to dark. But don't end in bloodshed. Probably not love. Here we are in the darkest place. My reflection shows only your face. Something is found. Something is lost. We're looking for clues in the streets of old New York. And I spilled someone's blood.
broke someone's heart again. Someone you know, you're looking at.